καμουφλάζ δεν έχει. Τα αστέρια τα βλέπει. Εντάξει, καταλαβαίνω, δεν βλέπετε τίποτα. Αλλά τουλάχιστον πέρα βοηθάει. εμείς τα παιδιά. Είναι όμως 22 του μηνός. Στοπ. 22 του μηνός. Σταμάτα, Μάρκο. Ιούλιο. Σαν πριν. Δρόμος Αγγελοχωρίου, κεντρικός, ως. Έχει ένα μήνα που σταμάτησαν εξετάσεις. Είμαστε εμείς οι 4 η τρελό παρέα. Και πάμε στο σπίτι του Γιάννου που είναι τριόροφο. Χριστός. Μάρκος. M-A-R-K-O-S. Μάρκος. Και... Γιάννου. Και... Χριστός. Γιώτα, σίγμα, ελταφ, όμικρον σίγμα, Χριστός. Αλφα, λάμδα, ξι, έψιλον. Άλξε. Γάμα, γιώτα, αλφα, γάμα, κάπα, όμικρον, ύψιλον. Γιάγκου. Μαλάκα. Εγώ να ακούσω όλα τα ζουζούνια λίγο τώρα. Λέγονται τριζόνια. Και Μάρκο, έλα από εδώ που είμαστε εμείς, μη συμμαζεύουμε. Κάστε λίγο. Γάμα τα μάξι μου. Πέρα στη μελέτη μας σε έναν δρόμο μονά. Χαιρέτησα κιόλας. Ναι, βρε μάλλον κανένα το πήγαινε πες τώρα. Όχι. Πήγαινε πες του να φύγει. Τι κάνει, Κάντε πήγαινε πες του. Όχι. ναι, μαλάκα. Δεν είναι για μένα. Εσύ πήγαινε. Πες πήγαινε πες. Thank you. Thank you very much. Σημαίνος είναι αυτό. Αυτός μένω από εδώ. Τον χαιρέτησα, λέει ο Βλάκης. Είσαι μαλάκης, τέτοια ώρα αυτοί καταλαβαίνουν τι είναι το stop. Ειδικά σε τέτοιο δρόμο. Ναι, πες το. Άμα έρθει σκυλί, καλυπόμαστε τα πόδια, ψηλά τα χέρια. Όλοι τέτοιο. Ψηλά τα χέρια και φωνάζεις. Μη με πυροβολήσεις! Έχω παιδιά μου οικογένεια. Μαλάκα, ελάτε στη μέση του δρόμου, είναι το πιο ασφαλές. Ναι, πολύ. Μαλάκες είναι πολύ. Τι θέλαμε και κατεβήκαμε ρε. Περνάει λεωφορείο. Έκτισε το κινητό μου. Βγάζεις ακόμη. Τι μαλάκας. Οκ, μαλακία του Μάρκου, φτάνει.